Το Τζαμ Καραμανλής έγινε πρωθυπουργός, έγινε πρόεδρος της Δημοκρατίας και απειλεί να γίνει και σωτήρας και δεν μίλησε ποτέ σωστά την ελληνική γλώσσα. Όχι δηλαδή ότι δεν ήξερε γράμματα ο άνθρωπος, αλλά είναι γνωστό ότι άλλα έγραφε ο πρόεδρος και άλλα διάβαζε. Έγραφε ας πούμε τη φράση βάση της επικειμένης και την πρόφερε βάση επικειμένης. Βέβαια, έχει και άλλες πολλές ιδιαιτερότητες η φωνή του Προέδρου. Πρώτα απ' όλα έχει αυτόν τον ξεψυχισμένο τόνο. Ας πάρουμε μια προσφυλή φράση του Προέδρου, ίσως την πιο προσφυλή του. Δεν έχω συνηθίσει να ομιλώ δια το άτομόν μου. Τώρα ας προσπαθήσουμε να την προφέρουμε με το χαρακτηριστικό τρόπο, το ξεψυχισμένο τρόπο του Προέδρου. Δεν έχω συνηθίσει να ομιλώ δια το άτομόν. Άρα πολύ απλό είναι. Τώρα λένε Χάρη, πώς κάνεις τις μιμήσεις. Μα δεν είναι θέμα χορδών, είναι θέμα αυτιών, ρε παιδί μου. Ένα άλλο χαρακτηριστικό στην ομιλία του Προέδρου ήταν αυτές οι μεγάλες παύσεις που άφηνε, γιατί όταν μίλαγε ο Καραμανλής απευθυνόταν σε όλους τους Έλληνες και ήταν φυσικό να απευθύνεται και στους κατοίκους του ελληνικού. Και εκεί πέραν τα αεροπλάνα. Σου λέει άσε να περάσει το αεροπλάνο για να καταλάβουν οι άνθρωποι τι λέω αργότερα. Και βάζουμε και τις παύσεις πάνω. Δεν έχω συνηθίσει. Παύση αεροπλάνο. Παύση αεροπλάνο. Για το άτομο. Προσγείωση. Ένα άλλο χαρακτηριστικό του Προέδρου, της ομιλίας του Προέδρου, ήταν αυτό το πλατάγιασμα στη γλώσσα, αυτό. Το πλατάγιασμα και η ανάσα αυτή. Είναι δηλαδή σαν να πίνεις βύσσινο που φέρνουν στο νοσοκομείο, όχι καλά αραιωμένο και ταγκιάζει. Ας βάλουμε και το στοιχείο αυτό. Πάμε λοιπόν. Πλατάγιασμα, βύσσινο. Δεν έχω συνηθίσει παύση αεροπλάνο, βύσσινο. Να αμελώ, παύση αεροπλάνο. Για το άτομό μου. Προσγείωση. Τζάμπο ήταν αυτό. Ένα άλλο χαρακτηριστικό της ομιλίας του Προέδρου ήταν η περιορισμένη χρήση των φωνήεντων. Ο Κώστας χρησιμοποιούσε μόνο 3 φωνήεντα. Όπου υπήρχε το φωνήεν α, το άφηνε α. Όπου όμως υπήρχε το ι, έβαζε το ε. Έτσι η λέξη συνηθίσει προφερόταν σενεθέσε. Προσέξτε, σενεθέσε. Καραμανλής όμως ποτέ δεν χρησιμοποιούσε τη διφθόγκο ου. Αντί της διφθόγκου ου χρησιμοποιούσε το όμικρον. Έτσι